Ευθεία. Ελάτε, λίγο. Γεια, με βάζει λίγο σπέκ ρε. Με βάζει λίγο σπέκ. Ακούτε. Μην τρελάτε με βάζει λίγο σπέκ μέχρι να έρθω ρε. Δεν θέλω να πάω. Με βάζεις. Θα αλλάξει μάπα. Αλλάξει μάπα ρε. Ντράκουλα φάκτορ από αυτό που είπες. Βάλε μου και ένα σου. Λατρών και τα Πόσο θα βάλω πάει. πράγματα. Βλέπεις, δεν είναι εξήτρα μαλάκα πάντα. Έτσι Έλα είναι. ρε Κικάν. Δεν πατάς ρε, δεν μπορώ να πυροβολήσουμε. Δεξιά. Ήρθε. Στο κόκκινο, μайлό κόκκινο. Πoi è partita del ghiacciai. Ah, Si no, trova, no, si trova. grazie. Ho pescato ora. Πρισκίτσα, είδατε, πήδηξε αυτό. Ο Μιντή πήδηξε πάνω σε αυτό και πρόλαβα. 3, λόλ. Άλλαξε. Το πράσινο. Όλα τα άλλα πέφτουνε. Πρέπει να βλέπεις το χρώμα μαλακά. Γαμάτο είναι. Άλλαξε. Άλλαξε να βρε, άλλαξε. Ένα ακόμα δεν κάθεται. Τώρα δεν Έρχεται. Και να αλλάξει. Αριστερά. Το δουλειάσουμε τώρα. Το δράκο πάντα στο δεσάλ και πάλι. Τώρα αυτό το έχουμε. Ωραία. Λες. Τι κάνει, ο Τσίκλος εδώ. Προσέχετε, έρθεις. Τι να λέω, τι σήμερα. Αυτός ο hard boy μαλάκα πάντα στην πισίνα δεν τέχει. Αυτό είναι έξιμο τώρα. Σοβαρά μια φορά δεν έπεσε στην πισίνα. Το τρόπο. Χάσε. Bye bye, Τσίκλο. Θα ρωτήσω. Τώρα το γυρνάει κάτι. Όχι, τώρα. Ωραία. Ωραίο. Next άλλαξε. Έφαγες. Πώς λέγεται το μάπ βασικά, πες μου. Θέλω να δω ποιος θα τερματίσει και άμα θα τερματίσουν ποτέ. Ποιο αυτό, αυτό δεν παίζει. Πήγαινε δες στο YouTube, σίγουρα κάποιος θα έχει τερματίσει. Ποια, Παλατζό.
Όπως... Προς... Μπίχοπ είναι. Το επόμενο μπίχοπ είναι. Έχει... Πού είναι ρε? Δεν είναι μπίχοπ, δεν είναι μπίχοπ. Έχει σκάλα, έχει σκάλα. Ράπερ Ω, κολλάγα! Τι να πω, Πέσε κάτω και μετά τρέχεις. Μαλάκα, με τρομάζει αυτός βοήθεια. Κάνουμε transfer. Μήπως θέλει να κάνει κάποιος άνθρωπο. Έλα, δώσε. Έλα. Θα δώσω τον Ντράκλα ρε. Ναι, δώσε τον Dracula, καλύτερα. Κάποιος είναι εκεί πέρα. Ναι, το χέρι του. Δες. Σε λέει να το βοηθήσεις ρε. Να το βοηθήσεις λέει ρε. Με καλά πεθάνει. Μπες μέσα. Δεν σε βρίζει. Πού το φου. Ντράκλα, τι μαλακία ρε. Τι από στο όσο τράνσφερ. Όχι ρε, καλά πάει. Οχ, Τι είναι αυτός ρε. Κάτι μου λέει και αυτός δεν πέρασε την προετοιμασία. Πού είσαι ρε. Από εδώ ή από εκεί. Εγώ σου λέω Πέσα μάλλον από εδώ είναι. Από εδώ. Δεν θα πέφτει. όχι. Πόρε μαλάκα. Αναπηρία. Αναπηρία ρε μαλάκα. Κάνε vote, Dracula, κάνε vote. Πώς αυτό, πώς αυτό.